Πρώτος στην κατηγορία μέχρι 35 ετών, ο Μακρύς ο Ανδρέας, με πολύ καλό χρόνο 17-27, μπράβο. Μπράβο στον Ανδρέα το Μακρύ. Μπράβο του. Δεύτερος, Ματσούκας Ιωάννης, με 19-08. Μπράβο στο Γιάννη, από ό,τι βλέπουμε είναι μικρός. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Μπράβο. Και τρίτος ο Καψάλης ο Διονύσης. Καλά, σήμερα μας μπράβο. Μπράβο στα παιδιά. Αυτό είναι, αυτή είναι η φωτογραφία. Την απονομή ο κύριος διευθυντής της αστυνομίας, ο κύριος Φλόρος.